Το έτος 1522, όταν το πλοίο Βικτόρια εισήλθε στο Ισπανικό λιμάνι, σηματοδότησε το αποκορύφωμα μιας αποστολής που είχε αλλάξει για πάντα το χάρτη του κόσμου. Αυτό το μοναχικό πλοίο που επέζησε από το τολμηρό πρώτο κύκλο του κόσμου του Φερδινάνδου Μαγκελάνου ήταν μάρτυρας τόσο θαυμάτων όσο και φρικών. Από έναν φιλόδοξο στόλο 5 πλοίων, μόνο αυτό το πλοίο επέστρεψε, μεταφέροντας μόνο 18 από τα 260 άτομα που ξεκίνησαν για να χαρτογραφήσουν άγνωστα νερά. Μεταξύ των πολλών θαυμάτων που διηγήθηκαν, μια ιστορία ξεχώρισε, τόσο φανταστική που άσκησε πίεση στην ευπιστία, μια συνάντηση με γίγαντες από μακρισμένες χώρες της Παταγωνίας. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Το ταξίδι του Μαγκελάνου, που καταγράφηκε σχολαστικά από τον λόγιο και επιζών μέλος του πληρώματος Αντώνιο Πιγκαφέτα, χαρακτηρίστηκε από θαύματα και κινδύνους. Περίπου 2 χρόνια μετά το ταξίδι του, το πλήρωμα έγινε μάρτυρας ενός εκπληκτικού θεάματος, καθώς ταξίδευαν στα ανεξερεύνητα νερά κοντά στις ακτές Παταγωνίας. Στην ακτογραμμή, φαινομενικά χορεύοντας και τραγουδώντας σε μια γλώσσα τόσο ξένη όσο και η ίδια η γη, ήταν μια μορφή, αυτό το πλάσμα που φαινόταν σχεδόν μυθικό. Το μέγεθός του ήταν αυτό που χτύπησε το πλήρωμα με δέος και φόβο. Ήταν ένας γίγαντας, πολύ μεγάλος για να είναι απλά άνθρωπος. Οι αφηγήσεις του Πιγκαφέτα περιγράφουν αυτή τη στιγμή με μια σχεδόν απτή αίσθηση θαυμασμού. Ο γίγαντας, έγραψε, ήταν τόσο ψηλός που ο ψηλότερος από εμάς έφτανε μόνο μέχρι τη μέση του. Αυτή η πρώτη συνάντηση έθεσε το τόνο για το τι θα ακολουθούσε. Ο Μαγκελάνος έστειλε ένα μέλος του πληρώματος στη ξηρά για ειρήνη και φιλία. Ο ναύτης τρέμει με ένα μείγμα τρόμου και γοητείας και ο γίγαντας τραγουδάει και χορεύει. Αυτή η ασυνήθιστη αλλά ειλικρινής χειρονομία γεφυρώνει το χάσμα μεταξύ 2 κόσμων και ο γίγαντας αρχικά διστάζει και φοβάται και ανταποκρίνεται με προσεκτική περιέργεια. Ο γίγαντας οδηγήθηκε εκεί όπου το υπόλοιπο πλήρωμα μπορούσε να έρθει στη ξηρά και να του δώσει φαγητό και ποτό. Μετά από ένα περιστατικό στο οποίο ο γίγαντας έγινε τόσο τρομαγμένος από την αντανάκλασή του στο καθρέφτη, έπεσε κάτω. Οδήγησε το πλήρωμα στο υπόλοιπο της φυλής του. Δεν πέρασε πολύς καιρός και ο Μαγκελάνος σχεδίασε να παγάγει 2 γίγαντες και να τους φέρει πίσω στην Ισπανία. Μοιράζονταν διάφορα μεταλλικά κοσμήματα μαζί τους ώστε να μην είναι καχύποπτοι όταν τελικά τους έβαζε χειροπέδες. Ο Μαγκελάνος δεν άρχισε να πει στους συμπατριώτες του για τη συνάντηση και ονόμασε τη γη που είχε ανακαλύψει Παταγωνία, που μεταφράζεται ως η γη των μεγάλων ποδιών. Σύμφωνα με τους απολογισμούς των επιβατών του Βικτόρια, φαίνεται ότι οι 2 γίγαντες συνελήφθησαν πράγματι, αλλά χάθηκαν στο ταξίδι για το σπίτι. Κάποιοι μπορεί να θεωρούν την ιστορία του Μαγκελάνου και του Πιγκαφέτα υπερβολικά παράξενη για να είναι αληθινή, αλλά υπάρχουν άλλες ιστορικές αφηγήσεις με πολλούς άλλους εξερευνητές που ισχυρίζονται επίσης ότι έχουν συναντήσει τους ψηλούς κατοίκους της Παταγωνίας. Άλλοι εξερευνητές, αγινευμένοι από τη γοητεία του άγνωστου, αναζητούσαν με ζήλο αυτά τα μυθικά όντα, συνεισφέροντας τις δικές τους εμπειρίες σε αυτόν τον αναπτυσσόμενο μύθο. Σε μια εποχή όπου οι άκρες του κόσμου ακόμα χαρτογραφούνταν, η ιδέα των γιγάντων που κατοικούσαν σε μακρινές χώρες εχμαλώτισε την ευρωπαϊκή φαντασία. Ναυτικοί και εξερευνητές επέστρεψαν με διάφορες ιστορίες συναντήσεων με αυτά τα τεράστια όντα. Οι περιγραφές τους κυμαίνονται μέχρι 4,5 μέτρα ύψους. Ωστόσο, αυτές οι αφηγήσεις συχνά διαφοροποιούνταν μεταξύ τους, προσθέτοντας ένα στρώμα μυστηρίου και σκεπτικισμού στους θρύλους. Όταν ο Σερ Φράνσις Ντρέικ επισκέφτηκε την Νότια Αμερική το 1579, το πλήρωμά του ανέφερε ότι είδε άτομα σημαντικού ύψους 2,2 μέτρα. Αυτή η έντονη διαφορά στις αφηγήσεις σε γύρια ερωτήματα
σχετικά με την αξιοπιστία αυτών των ιστοριών, αν ήταν απλώς υπερβολές ή αν υπήρχε κάποια αλήθεια σε αυτές. Ο Άντονι Νιβέτ, ένας Άγγλος ναύτης, ισχυρίστηκε ότι είχε δει πτώματα γιγάντων μήκους 3,6 μέτρων. Περίπου την ίδια εποχή, ένας άλλος Άγγλος είπε για μια συνάντηση με ηθαγενείς, οι οποίοι υπερέβαιναν το πλήρωμά του. Αυτές οι ιστορίες, ενώ ήταν συναρπαστικές, συχνά απεικόνιζαν τους γίγαντες σε ένα απειλητικό φως, ίσως αντανακλώντας τους φόβους των αφηγητών. Ολλανδοί ναυτικοί ισχυρίστηκαν επίσης ότι συναντήθηκαν με γίγαντες στις επόμενες δεκαετίες, αλλά όπως και οι υπόλοιποι απέτυχαν να παράσχουν πιστικές αποδείξεις πίσω στην Ευρώπη. Αυτά τα παραμύθια, λέγοντας συχνά για ψυχαγωγία, ήταν τόσο διαδεδομένα που οι σύγχρονοι χάρτες της Αμερικής άρχισαν να απεικονίζουν την Παταγωνία με εικονογραφίες αυτών των γιγάντων κάτω από την ετικέτα Regio Gigantum, μια προειδοποίηση σε όσους τολμούσαν να επιχειρήσουν να πατήσουν σε αυτά τα εδάφη. Ωστόσο, καθώς η σύγχρονη εποχή πλησίαζε, η αφήγηση άρχισε να αλλάζει. Ο ισχυρισμός ενός βρετανικού πληρώματος ότι συνάντησε ντόπιους ύψους 2,7 μέτρων αναθεωρήθηκε αργότερα σε πιο μέτριους 2 μέτρων σε επίσημους λογαριασμούς. Με λογικές εξηγήσεις, το ερώτημα παραμένει το ποιον είχαν συναντήσει αυτές οι πρώτες αποστολές, ποια ομάδα ανθρώπων είχαν μπερδευτεί με γίγαντες και πόσο ψηλοί ήταν αυτοί οι άνθρωποι. Ο λαός Ελκνά, μια από τις τελευταίες απομονωμένες γηγενείς ομάδες στη Νότια Αμερική, κατοικούσε στη γη που περιγράφεται στην αφήγηση του Αντώνιο Πιγκαφέτα για το ταξίδι του Μαγκελάνου. Πέρα από τα φυσικά χαρακτηριστικά τους, οι Σελκνάμ είχαν πλούσιο πολιτισμό με μοναδικές παραδόσεις και πεποιθήσεις που έχουν σε μεγάλο βαθμό χαθεί. Δυστυχώς αντιμετώπισαν την εξόντωση στα τέλη του 19ου αιώνα λόγω των επιπτώσεων της εξόρυξης χρυσού και της γεωργίας. Είναι ενδιαφέρον ότι μια φωτογραφία που βρίσκεται στη βιβλιοθήκη του Κογκρέσου των ΗΠΑ, που χρονολογείται μεταξύ του 1897 και του 1898, δείχνει έναν εξαιρετικά ψηλό άνθρωπο, τον Σελκνάμ, που είχε ύψος 2,2 μέτρα. Μια άλλη ομάδα πιθανόν να συνδέεται με τους γίγαντες είναι ο λαός των Τεουέλτσε, ηθαγενείς της Ανατολικής Παταγωνίας. Τον 16ο αιώνα, όταν το μέσο ύψος των Ευρωπαίων ήταν γύρω στα 1,55, οι Τεουέλτσε αναφέρθηκαν να έχουν ύψος 2,2 μέτρα. Μονολότι αυτή η σημαντική διαφορά στο ύψος δεν ήταν πραγματικά τεράστια, μπορεί να φαινόταν έτσι στους κοντύτερους Ευρωπαίους της εποχής. Οι Τεουέλτσε έχουν μια πλούσια πολιτιστική κληρονομιά, αν και μεγάλο μέρος της έχει διαβρωθεί από την αποικιοκρατία και τον εξυγχρονισμό, με τη γλώσσα τους να έχει πλέον εξαφανιστεί. Οι Τεουέλτσε είναι αναμφισβήτητα οι πιο πιθανοί υποψήφοι για να είναι η φυλή που συναντήθηκε από το Μαγκελάνο και το πλήρωμά του και παραμένουν μια από τις ψηλότερες ομάδες ανθρώπων στον κόσμο. Ο κανόνας του Μπέργκμαν προσφέρει μια επιστημονική εξήγηση για τον ύψος των Τεουέλτσε. Αυτός ο κανόνας υποδηλώνει ότι τα μεγαλύτερα σώματα είναι πιο επιδέκτια στη διατήρηση της θερμότητας, πράγμα που θα μπορούσε να σημαίνει ότι με την πάροδο των γενεών οι άνθρωποι σε ψυχρότερα κλίματα, όπως η Παταγωνία, εξελίσσονται να είναι ψηλότεροι και μεγαλύτεροι. Ωστόσο, αυτός ο κανόνας είναι μια γενική αρχή και δεν λαμβάνει υπόψη όλες τις παραλλαγές στο ανθρώπινο μέγεθος. Παρά αυτές τις ορθολογικές εξηγήσεις παραμένει κάποια ασάφεια. Έχουν εγερθεί αμφιβολίες σχετικά με τις γλωσσικές περιγραφές που προέρχονται από τον Πιγκαφέτα, οι οποίες δεν ευθυγραμμίζονται με εκείνες στο Σέλκμαν και το Τεουέλτσε. Ο Πιγκαφέτα, γνωστός σε μερικούς σύγχρονους ιστορικούς για τη σύνταξή του για υπερβολή, θα μπορούσε να έχει στρεβλώσει την αφήγηση για να την κάνει πιο ελκυστική για το ευρωπαϊκό κοινό. Μια άλλη συναρπαστική πιθανότητα περιλαμβάνει ιατρικές καταστάσεις όπως μια διαταραχή, η οποία μπορεί να οδηγήσει σε υπερβολική ανάπτυξη. Λόγω των καπετάνιων που ανέφεραν ότι τους είδαν, οι θρύλοι των γιγάντων της Παταγωνίας κυριάρχησαν στον ευρωπαϊκό πολιτισμό για αιώνες, πριν ο σύγχρονος σκεπτικισμός έφερε το μέσο εκτιμόμενο ύψος τους κάτω από περίπου 1,95 μέτρα.
Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, οι ιστορίες των γιγάντων τροφοδότησαν στερεότυπα και προκαταλήψεις για την αγριότητα και επηρέασαν την ευρωπαϊκή αντίληψη για την Νότια Αμερική. Οι Ευρωπαίοι ήταν αρχικά απρόθυμοι να δεχτούν ότι το ύψος των γιγάντων είχε υπερβολικά ή ανακριβώς καταγραφεί, ίσως επειδή ήταν καλές οι ιστορίες. Γι' αυτό το λόγο οι εκτιμήσεις αυξήθηκαν καθώς οι ιστορίες περνούσαν από στόμα σε στόμα και γίνονταν όλο και πιο διακοσμημένες. Ακόμη και σήμερα συνωμοσίες που ασχολούνται με αλλαγμένα φυλετικά κεφάλαια της ιστορίας έχουν αναφέρει τους γίγαντες της Παταγωνίας μαζί με θρύλους άλλων ασυνήθιστα μεγάλων ανθρώπων όπως οι γίγαντες της Καταλίνας, ενδεχομένως προσφέροντας αποδείξεις. Ο Κάρολος Δαρβίνος στην έκδοσή του 1831 The Voyage of the Beagle πρόσφερε μια πιο θεμελιωμένη προοπτική. Περιέγραψε τους ηθαγενείς Παταγωνίας όχι ως γιγάντιου, αλλά ως σίγουρα υψηλότερη φυλή που είδαμε οπουδήποτε. Αυτή η παρατήρηση σηματοδότησε μια στροφή προς μια πιο επιστημονική και πραγματική κατανόηση των αυτόχθονων πληθυσμών των περιοχών. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Τι πιστεύετε για τους γίγαντες? Ήταν απλά ένα παραμύθι, απλή θρύλη ή υπάρχει κάποια αλήθεια σε όλο αυτό? Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like για υποστήριξη και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.